Σίγουρα είναι μια πολύ σημαντική νίκη. Παίζαμε με ένα δύσκολο αντίπαλο. Εμείς μετά το αρνητικό αποτέλεσμα που είχαμε την προηγούμενη αγωνιστική στην έδρα μας, θέλαμε να πάρει στη νίκη. Πιστεύω ότι δείξαμε σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδίου ότι ο Ολυσιακός είναι η καλύτερη ομάδα. Άσχετα αν η φορμανική της θέση είναι λίγο πίσω από τον αντίπαλό μας. Σίγουρα μας δίνει δύναμη αυτή η νίκη, γιατί προέρχεται από έναν αξιόλογο αντίπαλο, μεγάλο προπονητή και καλούς παίχτες. Εμείς συνεχίζουμε, εντάξει, είναι καλό ότι η ομάδα κέρδισε με μεγάλο σκορ. Αυτή τη στιγμή όμως δεν έχουμε τη δύναμη να χαρούμε πέρα από αυτή τη στιγμή. Πέρα σε αυτήν την Τετάρτη έχουμε ένα παιχνίδι κυπέλλου που θέλουμε να προχωρήσουμε στο κύπελλο, να φτάσουμε στον τελικό. Είναι στόχος της ομάδας. Αυτά, συγχαρητήρια στους φιλάθλους που μας στηρίξανε, στους συμπαίκτες μου που βοηθάνε και εμένα και εγώ τους βοηθάω με το σκουράρισμα για να πετυχαίνουμε το στόχο μας. Συγχαρητήρια σε όλους και να συνεχίσουμε να έχουμε τέτοιες εμφανίσεις, γιατί πιστεύω ο κόσμος να χάρηκε το ποδόσφαιρο που παίξαμε σήμερα. Σίγουρα το καλύτερο του παιχνίδι. Θεωρείς ότι η αλλαγή του προπονητή σας επηρεάζει και ψυχολογικά, πιστέψατε περισσότερο σε εσάς? Νομίζω ότι και στα προηγούμενα παιχνίδια με τον προηγούμενο προπονητή η ομάδα έδειχνε στοιχεία τα οποία διαθέτει και την ποιότητα κάποιων παιχτών που διαθέτει. Απλά ο συγκεκριμένος προπονητής άλλαξε κάποια πράγματα που ίσως να ξεκλείδωσε λίγο το παιχνίδι ορισμένων παιχτών και είδαμε αυτή την εικόνα. Αλλά μην ξεχνάμε ότι και σε άλλα παιχνίδια, όπως σε κλασικό που είναι της Γλυφάδας, πάλι η ομάδα έκανε καλή εμφάνιση. Που δεν μπορεί να περάσει και παρατήρητη, είναι εκπληκτικά αυτά που έχεις πετύχει. Εντάξει, σίγουρα όποιος πετυχαίνει είτε ένα, είτε δύο, είτε τρία, είτε τέσσερα γκολ, το σημαντικό είναι ότι βοηθάει πάνω απ' όλα την ομάδα του να πετύχει στο στόχο του. Σίγουρα είναι κάτι που δεν γίνεται συχνά. Είμαι χαρούμενος για την επίτευξη αυτή, αλλά χαίρομαι όπως χαίρονται όλοι οι συμπαίκτες μου για την νίκη. Ξέχωρα αν βάλω τον γκολ ή θα το δώσω εγώ. Γιατί χωρίς τους συμπαίκτες μου δεν θα μπορούσα να κάνω και εγώ τίποτα.